Πασαραϊκός. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από το Βυζάντιο. Εδώ που στα πλαίσια της 24ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος της 3ης εθνικής κατηγορίας για τον πρώτο όμιλο, η τοπική ομάδα του Βυζαντικού Κοινοχώματος υποδέχεται τον Πασαραϊκό σε ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι και για τις δύο ομάδες. Το παιχνίδι έχει ξεκινήσει εδώ και λίγα δευτερόλεπτα. Ο Πασαραϊκός με τις ερυθρόλευκες εμφανίσεις απέναντι στο Βυζάντιο, τη γηπεδούχο ομάδα με τις κίτρινες. Οι συνδέσεις των δύο ομάδων, ο κύριος Μαγκαφίνης για το Βυζάντιο έχει ξεκινήσει με τους Παπαδόπουλο, Δαγκούλη, Κουμπρόγλου, Μουσικάκη, Μουρατίδη, Αποστόλου, Κανδρόπουλο, Κεφαλά, Μαρκόπουλο, Τσίλογλου και Ταχμαζίδη. Απ' την άλλη πλευρά, ο κύριος Βασιλακάκης για τον Πασαραϊκό έχει ξεκινήσει με τους Ανδρούτσο, Τριανταφύλου, Δαμιανό, Περπερίδη, Σιάκα, Βοσκόπουλο, Τριανταφύλου, Κωνσταντίνο, Τσουκαλά, Ρούτσι, Τσιμίκα, Ναουτσεύσκη και Γαϊδαρτζή. Στον πάγκο για τους γηπεδούχους είναι η Ντομή, Πόπτσης, Αγγελίδης, Αουλίδης, Τριανταφυλλίδης, Αγτζίδης και Φωτόπουλος. Για να δούμε αυτή τη φάση του Πασαραϊκό να γίνει μπροστά τη σέντρα που γίνεται από τα δεξιά. Ο Τριανταφύλου, μια παλιά εκεί που τρέχει να προλάβει χωρίς όμως να τα καταφέρει και φαίνεται να χτυπάει. Μάλιστα άσχημα τα νέα για τους φιλοξενούμενους του Πασαραϊκού. Μετά την παλιά του Τριανταφύλου
Έτρεξε ο Γαϊδαρτζής, που φάνηκε όμως εκεί να τον τραβάει πίσω. Δεν μπορεί να το πατήσει, περνάει εκτός και σίγουρα μέσα να βγάλει κάτι, φοράει κάποιο σταυρόκιο. Ντούσα Τάντζης πρέπει να βγει για να μην τραυματιστεί στη διάρκεια του παιχνιδιού. Έχουμε κλείσει 10 λεπτά στο παιχνίδι μας, στο 10ο λεπτό με τον Τριανταφύλου που εκτελεί όλα τα στημένα των Σεραίων. Καλοχτυπημένο, κεφαλιά και έχουμε τον γκολ 0-1 για τον Πανσεραϊκό. Ωραίο το χτύπημα του Τριανταφύλου. Πετάχτηκε, θα σας γνώσει λίγο ποιος ποδοσφαιριστής πετάχτηκε. Με κεφαλιά γράφει το 0-1 στο 19ο λεπτό. Είναι ο Ρούτσης στο 19 λοιπόν. Ο Ρούτσης με κεφαλιά μετά από εκτέλεση κόρνερ του Τριανταφύλου στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Παπαδόπουλου και έτσι λοιπόν έχουμε το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος Πανσεραϊκός 0-1 με την πολύ ωραία κεφαλιά του Ρούτσι στο πρώτο δοκάρι. Δεν άφησε περιθώρια αντίδραση στον τερματοφύλακα Παπαδόπουλο. Ήταν πολύ. Εκεί είναι η άμυνα, ευθύνεται. Δυνατές μάχες. Για να δούμε γηπεδούχη με τον Κεφαλά. Προσπαθεί ο Κεφαλάς, κρατά την μπάλα. Χάνει τελικά όμως και πάλι για τον Βυζάντιο η μπάλα με τον Μουρατίδη. Κάνει την κίνηση ο Τσίλογλου. Μουρατίδης, Καρλόπουλος. Για να δούμε τον Μαρκόπουλο. Πλασάρι, Καρλόπουλος με δεύτερη προσπάθεια. Φανταστική ευκαιρία που χάνει το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος. Εξαιρετική φάση στο 26ο λεπτό, πολύ κοντά στο 1-1 γηπεδούχοι. Μαρκάρεται ο Τριανταφύλου από την Κεφαλά, παρακυδευμένη παλιά για να δούμε τον Ταχμαζίδη. Ωραίο γέννησμα του Ταχμαζίδη, βγαίνει όμως ο Ανδρούτσος, μαζεύει την μπάλα. Περνάει όμως για τον Ταχμαζίδη, ανάμεσα σε τρεις, χωρίς φάουλ. Για να δούμε τώρα το Ρούτσι, ωραία προσπάθεια του Ρούτσι. Γεμίζει την μπάλα, έχουμε όμως την απομάκρυνση τελευταία στιγμή από τον Αποστόλου. Πολύ επικίνδυνα εδώ ο Ρούτσης. Περνάει η μπάλα παραλίγο εδώ μετά την εκτέλεση κόρνερ. Η μπάλα πέρασε εκεί και από τον Βοσκόπουλο. Έχουμε την αλλαγή του Βυζάντιου Κοκκινοχώματος με τον Αγζίδη να περάσει το παιχνίδι. Λίγο πριν το τέλος του ημιχρόνου, το 17, είναι ο Αγζίδης. Περνάει στη θέση του Ταχμαζίδη που φαίνεται να έχει κάποιο πρόβλημα γιατί ήταν από τους καλύτερους παίκτες του Βυζαντίου. Το δανεικό από τον Πανσεραϊκό ποδοσφαιριστή του Βυζαντίου. Μουρατίδης και αυτή τη στιγμή ο κύριος Κουμπαράκης σφυρίζει τη λήξη του πρώτου μέρους. Βυζάντιο Κοκκινοχώματος Πανσεραϊκός 0-1 από το 19 με τον γκολ του Ρούτσι. Καλησπέρα σας και πάλι από το Κοκκινόχωμα, Βυζάντιο Κοκκινοχώματος Πανσεραϊκός. Έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Θυμίζουμε, ο Πανσεραϊκός προηγείται από το πρώτο μέρος με 1-0. Διαιτητές, να σας θυμίσουμε και αυτούς. Ο Κουμπαράκης του συνδέσμου. Για να δούμε το σουτ, καλό σουτ, η μπάλα πάνω από το δοκάρι. Έχουμε το φάουλ. Ο Καρλόπουλος, πολύ έξυπνα για να δούμε το Μαρκόπουλο. Ένα σέντρα του Μαρκόπουλου, βγήκε όμως ο Ανδρούτσος, μάζεψε την μπάλα. Ο αδερφός του νέα κεφαλιά, Καρλόπουλος, μαρκάρει τον Καρλόπουλος από τον Τσιμίκα, κρατά την μπάλα. Τεχνίτης και πολύ δραστήριος από τους κορυφαίους του παιχνιδιού ο Καρλόπουλος. Τσίλογλου, για να δούμε τον Τσίλογλου. Μουρατίδης, Καρλόπουλος, παράλληλα για να δούμε το σουτ. Γκολ, 1-1 για τον Βυζάντιο. 1-1 με τον Μαρκόπουλο, ισοβαρίζει τον Βυζάντιο μετά από έξοχο συνδυασμό στο 56ο λεπτό του παιχνιδιού. Έχουμε το Βυζάντιο Κοκκινοχώματος Πανσεραϊκός 1-1 μετά από έξοχο συνδυασμό. Η μπάλα βγήκε δεξιά στον Καρλόπουλο, ο οποίος έκανε παράλληλη σέντρα στο σημείο του πέναλτι. Εκεί ο πρώτος σκόρερ της κατηγορίας, ο Μαρκόπουλος με πλασέ, πέρασε την μπάλα συρτά χαμηλά κάτω από το κορμί του Ανδρούτσου, τον Κώστα. Μια μακρινή παλιά για τον Γαϊδαρτζή. Για να δούμε, προλαβαίνει ο Γαϊδαρτζής. Κρατά την μπάλα ο Γαϊδαρτζής. Έχουμε την προσπάθεια για τάκλι που προσπάθησε να κάνει ο Αποστόλου. Διαμαντήθηκαν για απέναντι φιλοξενούμενοι. Ο διαιτητής όμως ο κύριος Κουμπαράκης έδωσε συνέχεια. Ζήτησαν πέναλτι εδώ σε αυτή τη φάση. Μετά από την τρίπλα που έκανε ο Γαϊδαρτζής στον Αποστόλου, θέλει να την βρίσκει με την μπάλα με το χέρι, όμως ήταν σε προσπάθεια τάκλιν. Ο κύριος Κουμπαράκης έδωσε συνέχεια στο παιχνίδι. Απλά για τον Πανσεραϊκό έχουμε όμως την αλλαγή με το νούμερο 18 ο Φωτόπουλος.
παίρνει τη θέση του Μουρατίδη. Ο Φωτόπουλος λοιπόν δεύτερη αλλαγή για τους γηπεδούχους, με το Φωτόπουλο να παίρνει τη θέση του Μουρατίδη, μια που στη μαλλιά του Καρλόπουλου, βγαίνει όμως με το κεφάλι ο Ανδρούτσος. Μετά την έξοχη πάση του Καρλόπουλου, για να δούμε και τους γηπεδούχους και πάλι με τον Τσίλογλου. Κρατάει ο Τσίλογλου έξω από την περιοχή, ωραίες προσποιήσεις. Το φάουλ σε πολύ καλό σημείο που κερδίζουν οι γηπεδούχοι με τον Τσίλογλου. Και την κίτρινη κάρτα, έχουμε την κίτρινη κάρτα. Στο νούμερο 5, αν δεν κάνω λάθος, στον Ποσκόπουλο, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Λίγα μέτρα φορά από τον Καρλόπουλο. Εκτελεί, μπάλα περνάει εκτός. Out, έξω από την αιστεία του Ανδρούτσου, που παρόλα αυτά όμως φάνηκε να ελέγχει τη φάση. Έχουμε την αλλαγή. Θα περάσει εκτός παιχνιδιού ο Τσιμίκας. Στο 65ο λεπτό θα περάσει εκτός ο Τσιμίκας. Τη θέση του παίρνει ο Γκόγκας. Για να δούμε Ρούτσις, καλές προϋποθέσεις αυτή η επίθεση του Πασεραϊκού. Ναουμτσέφσκι, Γκόγκας, στον κοντρόλο, Γκόγκας μέσα στην περιοχή. Όμως έχει υποδηθεί σε θέση offside, καλές οι προϋποθέσεις για τον Πασεραϊκό. Για να δούμε όπως είναι το κόρνερ, Τριανταφύλου, καλοτραβηγμένο. Προσπάθησε ο Γκόγκας, προσπάθησε και ο Γαϊδαρτζής. Η μπάλα όμως πέρασε και από τους δύο και πέρασε out. Τρίτη και τελευταία αλλαγή το Βυζάντιο με τον Αγγελίδη. Να περνάσει στο παιχνίδι στη θέση του Κουμπρόγλου. Ο Μαρκόπουλος, η μπάλα υψηλά, για να δούμε, προσπάθησε να περάσει την μπάλα ο Τάντιτς, κρατά την μπάλα ο Τάντιτς. Πέφτει και έχουμε το φάουλ για τον Πασεραϊκό σε καλό σημείο που κερδίζει ο Ντούσαν Τάντιτς και θα έχουμε κάρτα στον Μουσικάκη για διαμαρτυρία. Κάρτα λοιπόν ο Μουσικάκης. Για να δούμε τον Ναουμτσέφσκι, εκτελεί ο Ναουμτσέφσκι, η μπάλα περνάει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Παπαδόπουλου. Εκτελεί, χτυπημένο όμως ήταν αυτό. Για να δούμε τον Καρλόπουλο να πετάει μια παλιά για τον Τσίλογλου, ευκαιρία για την επίθεση για τους γηπεδούχους. Τσίλογλου, κάνει την κίνηση και ο Καρλόπουλος. Κρατάει ο Τσίλογλου την μπάλα, μαρκάρει του Τριανταφύλου, Τσίλογλου πάντα. Φέρνει την μπάλα στο αριστερό, προσπάθησε να βρει για τον Καρλόπουλο, δεν τα καλή πάσα. Έχει το κεφαλάς εδώ. Εκλείτησε από του χάρη τα δόντια ο Πασεραϊκός και μεγάλη ευκαιρία οι γηπεδούχοι. Αν ο Τσίλογλου έκανε καλή πάσα στον Καρλόπουλο που έφευγε μόνος του, θα βγαίνει μόνος του απέναντι στον Ανδρούτσο. Έχουμε νέα αλλαγή του Πασεραϊκού με το νούμερο 12. Ο Μπονέρης θα περάσει το παιχνίδι στη θέση του Ναουμτσέφσκι. Για να δούμε τον Καρλόπουλο. Κρατά την μπάλα ο Καρλόπουλος έξω από την περιοχή. Δεν δίνει το φάουλ ο κύριος Κουμπαράκης, διαμαρτύρει το γηπεδούχη. Εδώ έχουν δίκιο να διαμαρτύρει το γηπεδούχη, ήταν φάουλ αυτό πάνω στον Καρλόπουλο. Για σέντρα, Μουσικάκης, βγαίνει και μαζεύει ο Παπαδόπουλος. Για τον αδερφό του τον Δαμιανό, δεξιά, Δαμιανός Τριανταφύλου. Προσπαθεί ο Γαϊδαρτζής, η μπάλα περνάει για να δούμε τον Μπονέρη, ο οποίος ανατρέπεται ο Μπονέρης και έχουμε το φάουλ. Πολύ λίγο έξω από την περιοχή, το φάουλ του έκανε ο Αχιτζίδης. Πάνω στον Μπονέρη θα δει την κίτρινη κάρτα ο Αχιτζίδης. Είμαστε στο 25ο λεπτό του παιχνιδιού. Πάντα στο 1-1 εδώ στο κοκκινό έχουμε Βυζάντιο Πασεραϊκός. Το φάουλ του κερδίζει τώρα ο Πασεραϊκός και υπέπεσε ο Καρλόπουλος. Εκτελεί Τριανταφύλου, προσπαθεί ο Γκόγκας και μια κεφαλιά. Γκολ! 1-2 για τον Πασεραϊκό στο 86ο λεπτό με την κεφαλιά του Γκόγκα της χρυσής αλλαγής. Ακριβώς το 85 λοιπόν ο Πασεραϊκός με την κεφαλιά του Γκόγκα μετά από την εκτέλεση φάουλ του Τριανταφύλου στέλνει την μπάλα στη δεξιά γωνιά του Παπαδόπουλου που δεν μπόρεσε να αντιδράσει και έτσι λοιπόν εν μέσω πανηγυρισμών έξαλλων και από τον κόσμο που είναι στις κερκίδες έχουμε το Βυζάντιο κοκκινοχώματος Πασεραϊκός 1-2 με χρυσό γκολ από τον Γκόγκα, το που πέρασε πριν από λίγο σαν αλλαγή στη θέση του Τσιμίκα. Να λοιπόν ο